Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Όπως βλέπετε, έχουμε μπει στο κλίμα των Χριστουγέννων. Το δέντρο είναι στημένο, το τζάκι καίει και είναι αυτό ακριβώς που χρειαζόμασταν μετά από ένα απίστευτο δορυφορικό που έχουμε κάνει. Η δρομή γίνεται υπό αντίξωες συνθήκες, θα έλεγα. Εξάλλου, γιατί πηγαίνουμε στα μοναστήρια? Πάμε όμως να τα πάρουμε από την αρχή. Καλημέρα. Ξεκινήσαμε από τη Θεσσαλονίκη με προορισμό μας στο Κιλκής. Είμαστε περίπου 15 με 20 λεπτά έξω από το Κιλκής. Ευελπιστούμε να φτάσουμε και να πάρουμε το εκδρομικό για να πάμε στα μοναστήρια, στην Αγία Παρασκευή, του Ηρού Σερών, στην Παναγία Οικοσυφήνισσα, να κάνουμε μια στάση στη Δράμα και αν μπορέσουμε μια βόλτα στην Ονειρούπολη. Στο Κιλκής περιμένουμε την άφιξη του εκδρομικού πούλμαν. Αυτό το προσκυνηματικό ταξίδι διοργανώνεται από έναν ιερέα μιας συνορίας της Μητρόπολης του Κιλκής, ο οποίος θα μας συνοδεύσει. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Ήρθανε από Χέρσο, από Καλύδρια, από Στέρνα, από Θεσσαλονίκη, εδώ ήρθαν οι δικοί μου. Θα προσκυνήσουμε κάποια μοναστήρια. Βλέπετε ότι η εκδρομή γίνεται υπό αντίξωες συνθήκες, θα έλεγα, με λίγο τα μπλόκα, λίγο ο καιρός είναι λίγο ασθενής. Πηγαίνουμε στην Αγία Παρασκευή, θα προσκυνήσουμε λείψανα των Αγίων, να πάρουμε λίγη Θεία Χάρη. Εξάλλου, γιατί πηγαίνουμε στα μοναστήρια? Είναι και ο λόγος που πηγαίνουμε και στην εκκλησία. Για ποιο λόγο πηγαίνουμε στην εκκλησία? Πάρουμε ευλογία. Να πάρουμε και ευλογία, εννοείται. Λοιπόν, πηγαίνουμε καταρχήν για τρεις βασικούς λόγους πηγαίνουμε στην εκκλησία. Πρώτα απ' όλα πηγαίνουμε για να κοινωνήσουμε μεταξύ μας, όπως κάνουμε και εμείς εδώ τώρα. Θα κοινωνήσουμε μεταξύ μας. Δεύτερον, θα κοινωνήσουμε τον Χριστό, τον ίδιο τον Χριστό. Και τρίτον, για να αγιαστεί ο χώρος γύρω μας. Γιατί αφού θα αγιαστούμε εμείς, θα αγιάσει και ο τόπος. Έτσι λοιπόν και στα μοναστήρια, που οι ακολουθίες είναι τακτικές και η Θεία Λειτουργία είναι καθημερινή, οι μοναχοί και οι μοναχές προσεύχονται αδιαλείπτως. Λένε την αδιάλειπτη προσευχή του Χριστού. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Έτσι λοιπόν και ο τόπος είναι αγιασμένος. Γι' αυτό λοιπόν θα πάμε στην Αγία Παρασκευή, όπου οι μοναχές εκεί με φιλότιμες μοναχές, με πολύ μεγάλη αγάπη φροντίζουν το μοναστήρι, έχουν τα ζωάκια τους, έχουν λείψανα πολλών Αγίων, έχουν την κάτωση αγώνα του Ιωάννου του Προδρόμου. Ποιανού Ιωάννου Προδρόμου? Αυτού που ο ίδιος ο Κύριος είπε ότι μεγαλύτερος άνδρας δεν έχει γεννηθεί και ούτε πρόκειται να γεννηθεί. Αλλά και στον ουρανό, έλεγε, είναι ο μικρότερος. Και θα πάμε στην Παναγία την Οικοσυφήνισσα. Η Παναγία λοιπόν δημιουργήθηκε το μοναστήρι αυτό το πρώτο από τον Άγιο Γερμανό το 518 μετά Χριστόν, όταν ο Άγιος γύρισε από την Παλαιστίνη. Έτσι λοιπόν, αφού έκτισε μια εκκλησία, την πρώτη εκκλησία, έψαχνε να βρει εικόνα για να φιλοτεχνήσει, για να γεωγραφήσει την Παναγία. Όταν λοιπόν τη βρήκε το κατάλληλο ξύλο ώστε να αποτυπώσει επάνω την Παναγία, αφού το προετοίμασε,
το ξύλο για να γεωγραφήσει, τότε το ξύλο αυτό ράγισε και εμφανίστηκε μπροστά του η Παναγία μαζί με τον Χριστό και αποτυπώθηκαν επάνω στο ξύλο. Έτσι λοιπόν η εικόνα η οποία θα δούμε είναι αχειροποίητος. Αυτό θα γυρίσουμε ο καθένας στα σπίτια του να έχει πάρει κάτι. Να πάρουμε δηλαδή λίγη Θεία Χάρη από τους Αγίους, λίγη πνευματικότητα και να τη γυρίσουμε στα σπίτια μας. Να γίνουμε έστω και λίγο καλύτεροι άνθρωποι. Ο δρόμος άρχισε να μας απομακρύνει από την πεζή καθημερινότητα. Τα σύννεφα αγκαλιάζουν τα βουνά, δημιουργώντας ένα ατμοσφαιρικό τοπίο. Νιώθουμε ήδη πως αυτή η πορεία δεν είναι μία απλή εκδρομή, αλλά μία αληθινή αναζήτηση. Φτάνοντας, αντικρίζουμε την είσοδο της Μονής. Η θερμή υποδοχή της ξεκινάει από έναν μικρό, όμορφο χώρο, το δικό τους μικρό ζωολογικό κήπο. Αμέσως μετά περνάμε στο όμορφο αρχονταρίκι, όπου η φιλοξενία είναι ζεστή και παραδοσιακή. Μας κερνούν καφέ και κουλουράκι, δίνοντάς μας χρόνο να προσαρμοστούμε στην ατμόσφαιρα. Στη συνέχεια εισερχόμαστε στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής, όπου το τριόροφο τέπλο αφηγείται τη δική του ιστορία. Προήλθε από τις διωγμένες μοναχές του Πόντου, οι οποίες μετέφεραν εδώ τις ιερές εικόνες της Μονής Τιμίου Προδρόμου. Μεταξύ των κοιμηλίων ξεχωρίζει η θαυματουργή εικόνα της Αγίας Παρασκευής, καθώς και η Παναγία Παντάνασα του Πόντου, ενώ το πνευματικό βάθος του ναού συμπληρώνεται από το πλήθος των Αγίων Λειψάνων. Βγαίνοντας, συναντάμε την πολύ όμορφη πηγή της Μονής, όπου το νερό ρέει αδιάκοπα σαν ευλογία. Τέλος, στο περίβολο τιμάται ο Ιερός Ναός των Αγίων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης. Αγία Παρασκευή Ντομηρού Σερών, ένα μοναστήρι 800 χρόνων. Είναι πραγματικά απίστευτο. Έχει πολλά ζωάκια, ζωολογικό κήπο, πουλάκια, μαύρους κύκνους, ελάφια. Λοιπόν, το πιο σημαντικό που με συγκλώνησε είναι ότι έχει την κάτωση αγώνα του Ιωάννη του Προδρόμου και την καρδιά του Αγίου, τεμάχιο βέβαια, του Αγίου Ιγνατίου του Θεοφόρου. Αφήνοντας πίσω μας την Αγία Παρασκευή, συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Πλησιάζουμε στον κύριο προορισμό μας, την Παναγία Οικοσυφήνισσα. Μέσα σε αυτό το ατμοσφαιρικό τοπίο, ένα πανέμορφο ουράνιο τόξο εμφανίζεται στο δρόμο μας, σαν ένα σημάδι της πορείας. Εκεί, πάνω στα όρη Παγκαίου, μας περιμένει η αχειροποίητος εικόνα της Θεοτόκου, ένα από τα ιερότερα κοιμήλια της Μακεδονίας. Η προσμονή εντείνεται, καθώς η χάρη του ιερού χώρου γίνεται ήδη ιδιαίτερα αισθητή.
φτάσαμε στην Παναγία Οικοσυφήνισσα, φωλιασμένη στις πλαγιές του Παγκαίου Όρους. Η Μονή, μία από τις ιστορικότερες της Μακεδονίας, μας υποδέχεται με το μεγαλοπρεπές της σχήμα. Η θέση της μέσα στο άγριο και επιβλητικό τοπίο δίνει την αίσθηση ότι ο χρόνος εδώ έχει σταματήσει και η πίστη στέκεται ακλόνητη στους αιώνες. Περνώντας την πύλη, αντικρίζουμε τον επιβλητικό ιερό ναό των εισοδείων του Θεοτόκου. Η ίδρυση της Μονής τοποθετείται τον 8ο αιώνα από τον Όσιο Γερμανό. Υπήρξε πνευματικός φάρος της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού, διαδραματίζοντας κρίσιμο ρόλο σε όλους τους αιώνες. Αφού απολαύσουμε τη μοναδική ατμόσφαιρα και την παραδοσιακή φιλοξενία του χώρου, ετοιμαζόμαστε να εισέλθουμε στο ναό, στην καρδιά του προσκυνήματος. Στο εσωτερικό του Ιερού Ναού βρίσκεται η θαυματουργή και πολύτιμη αχειροποίητος εικόνα της Παναγίας. Κατά την παράδοση, όταν ο Όσιος Γερμανός αναζητούσε ξύλο για να αγιογραφήσει την Παναγία, το ξύλο ράγισε. Τότε, μέσα από ένα λαμπρό κοκκινοπό φως, η μορφή της Θεοτόκου εντυπώθηκε θαυματουργικά πάνω στη ραγισμένη σανίδα. Η εικόνα, φτιαγμένη χωρίς ανθρώπινο χέρι, υπενθυμίζοντάς μας τη δύναμη του θαύματος. Τα δύο θαυματουργά κυπαρίσια που έχουν φυτρώσει στη στέγη του Καθολικού της Ιεράς Μονής είναι ένα από τα πιο αξιοσημείωτα χαρακτηριστικά της. Στέκουν εδώ και αιώνες δίπλα στο τρούλο, ξεπερνώντας κάθε φυσική εξήγηση, προσελκύοντας πιστούς και επισκέπτες που θαυμάζουν αυτό το μοναδικό φαινόμενο και την πνευματική γαλήνη του τόπου. Με την ευλογία της Παναγίας Οικοσυφήνισσας στις αποσκευές μας, ολοκληρώσαμε το προσκύνημα. Η ιερή αυτή επίσκεψη στην καρδιά του Παγκαίου μας γέμισε δύναμη. Ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε, ακολουθώντας την πορεία μας προς τον επόμενο σταθμό της ημέρας. Αφού αναχωρήσαμε, κατευθυνόμαστε προς τη Δράμο. Ο δρόμος μας ανοίγει σε ένα εντελώς διαφορετικό κλίμα, την Ονειρούπολη. Σκοπός μας είναι να πάρουμε το γεύμα μας και να περάσουμε στο Χριστουγεννιάτικο πάρκο.
Φτάνοντας στη Δράμα και ολοκληρώνοντας το γεύμα μας, βρεθήκαμε στο πάρκο της Αγίας Παρασκευής. Πρόκειται για ένα πανέμορφο χώρο πρασίνου με λίμνες και πάπ. Αυτή η βόλτα στο φυσικό τοπίο ήταν η ιδανική ανάσα, ένας όμορφος γαλήνιος επίλογος σε αυτό το κομμάτι της ημέρας. Η τελευταία μας στάση είναι το χριστουγεννιάτικο χωριό της Δράμας, η Ονειρούπολη. Εδώ ο κόσμος είναι πλημμυρισμένος από χρώματα, φώτα και γιορτινή κίνηση. Τα χιλιάδες λαμπιόνια δημιουργούν ένα εκθαβωτικό θέαμα, γεμάτο χαμόγελα και ενθουσιασμό, ειδικά για τους μικρούς μας φίλους. Είναι η εξωτερική, φαντασμαγορική πλευρά των Χριστουγέννων που μας χαρίζει μια αίσθηση χαράς και μας κλείνει το μάτι πριν επιστρέψουμε στη βάση για την ανασκόπηση της ημέρας. Η νύχτα πέφτει και η διαδρομή της επιστροφής είναι γεμάτη σιωπή, δίνοντας χώρο για μια εσωτερική ανασκόπηση. Σήμερα συναντήσαμε το φως των Χριστουγέννων που ζει σε δύο διαφορετικά μέρη. Το άδειτο φως της πίστης που λάμπει αιώνια μέσα στη σιωπηλή προσευχή του μοναχών. Αλλά είδαμε και το φως που εκφράζεται στην αθώα, αυθόρμητη χαρά των παιδιών. Τα Χριστούγεννα ζουν και στα δύο μέρη, στη βαθιά εσωτερική γαλήνη που μας προσφέρει η πίστη και στην απλή ανυπόκριτη χαρά που μοιραζόμαστε με τον κόσμο. Αυτό το διπλό φως είναι που φωτίζει πραγματικά τις καρδιές μας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Καλά Χριστούγεννα!